πάμε με ό,τι γίνονται εδώ, ό,τι ψήφισαν εδώ, δεν είναι μόνο τα ψήφισαν εδώ, γιατί και εμείς στην Αφρική ντρεπόμαστε σαν Ορθόδοξοι. Οι άλλοι μας ξεκλάνε, λένε εντάξει, κοίτε τους Ορθοδόξους, γιατί δεν βλέπουν την Ελλάδα, βλέπουν η Ελλάδα σημαίνει Ορθοδοξία. Δεν χωρίζουν την Ορθοδοξία με την Ελλάδα. Όπου περνάνε στα group WhatsApp, Viber, γράφουν τους Ορθοδόξους, αυτοί που νομίζουν ότι έχουν πίστη, πιστεύουν στο Θεό, κοίτα τι έκαναν στον Χριστό, κτύπησαν τον Χριστό. Άλλα λέει ο Χριστός και πάνε τον διορφώνουν και αρχίζουν και γεωγραφίζουν πράγματα και τα βάζουν για να μας πειράξουν. Αλλά πρέπει αυτά να γίνουν για να φανούμε δυνατοί, για να ξέρουμε να μας μετράνε την πίστη. Πώς να ξέρουμε ότι έχουμε πίστη αν δεν γίνονται αυτά? Ας γίνουνε για να μετράνε την πίστη μας, να δούμε ποιος θα συνεχίσει να είναι Ορθόδοξος.